και κύριοι, το θέμα είναι, θα έλεγα, διεθνές. Είναι πολλοί αυτοί που αναρωτιούνται σε όλες τις χώρες του κόσμου τι είναι αυτά τα αέρια που βλέπουν να στέκονται επί ώρες χωρίς να διαλύονται πάνω από τα κεφάλια μας. Τι είναι αυτό το πράγμα? Είναι, αν θέλετε, η άμυνα, και μάλιστα μία άμυνα η οποία δεν κοινοποιείται, δεν δημοσιοποιείται, έναντι των πληγών που έχει υποστεί το κλίμα, τρύπες του όζοντος, δεν ξέρω. Ό,τι και να σας πω, μπορεί να είμαι λάθος. Πάντως το θέμα είναι διεθνές. Το θέμα είναι στο διεθνές διαδίκτυο. Υπάρχουν ήδη οργανώσεις που μιλάνε για καρκινογόνα αέρια. Μιλάνε και λένε ότι κάποιοι μας ψεκάζουν ή ότι υποχρεωτικά σηκώνονται αεροσκάφη. Άλλοι λένε του ΝΑΤΟ, άλλοι λένε η κάθε μια χώρα σηκώνει τα δικά της και ρίχνουν αέρια τα οποία δημιουργούν, αν θέλετε, μια σταθεροποίηση στο κλίμα, το οποίο να αλλάζει, αυξάνονται οι θερμοκρασίες. Έχουμε ακραία φαινόμενα όπως αυτά που βλέπετε καλοκαιριάτικα, δεν βλέπετε στα δελτία ειδήσεων? Σηκώνονται λίμνες ολόκληρες, σηκώνονται ποτάμια. Η Βουδαπέστη βούλιαξε στο νερό, ολόκληρες περιοχές της Γερμανίας, της Γαλλίας. Ξαφνικά, πράγματα που δεν υπήρχαν στο παρελθόν. Τελικά, μας ψεκάζουν. Κάποιος προχωρημένος σε νοσηρότητα εγκέφαλος όπως ο δικός μου, που είμαι πολύ νοσηρό παιδί, θα μπορούσε να σκεφτεί ότι η παθητικοποίηση όλη αυτή που υπάρχει, το γεγονός ότι είμαστε όλοι αραπεδάτοι, καναπεδάτοι, πήγα να πω καναπεδάτη και είπα αραπεδάτη, το ίδιο κάνει. Δηλαδή εννοούσα, έτσι, έχουμε πιάσει αράχνες πίσω στις πολυθρόνες, δεν διαμαρτυρόμεθα για τίποτα. Μήπως ρίχνουν τίποτα κανένα ζανάξ από πάνω, μήπως ρίχνουν τίποτα, καμιά ιστορία? Και έτσι λοιπόν εγώ κάλεσα, επειδή έχουν γίνει και διάφορες εκπομπές που λένε, οι άνθρωποι έχουν τη δική τους εκδοχή, λένε ας πούμε ότι παρακολούθησα ας πούμε την εκπομπή του συναδέλφου του κυρίου Θοδωράκη που λέει ότι μάλλον είναι θεωρίες συνωμοσίας όλα αυτά και δεν αποκλείεται τίποτα. Αλλά δεν έχω δει μόνο του κυρίου Θοδωράκη, έχω δει και άλλες εκπομπές ας πούμε, ξένες. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, δώσε μου το βίντεο που έχουμε συλλέξει για αυτά που λέγονται, για να μην νομίζει κανείς ότι τρελάθηκα εγώ απόψε ή έχουν τρελαθεί διάφοροι συνάδελφοί μου. Εδώ αυτά λέγονται ως ερωτήματα και όχι μόνο υποθέσεις, αλλά βάσιμα ερωτήματα σε διάφορα κανάλια του κόσμου. Για να το δούμε. Substance found by a Southwest Arkansas man be part of a government test? Well, that's the question at the heart of a phenomenon called chemtrails, now getting widespread attention. Well, they say the government is dumping chemicals on us to control or manipulate the weather. And they say the unusual-looking jet trails in the sky are actually chemical-laden chemtrails. People say the government is up there in airplanes spraying all kinds of chemicals to change or manipulate the weather, leaving what you see there, and they call that a chemtrail. So when I look up there and I think of contrails, you're telling me are chemtrails? Yes, that a contrail would be dissipated by now. And it's interesting, Dale and Christina, this is of interest not just in this country, but European countries and frankly all over the world. A lot of folks interested in it. Well, Dave, you mentioned that climatologists and others who study the atmosphere believe that they'd be able to surely spot any kind of signs of an ominous plot. Our journey started in San Diego, California, where thousands of scientists, engineers, policymakers, and journalists gathered for the American Association for the Advancement of Science Conference. One of the topics was the artificial manipulation of the Earth's climate, also called geoengineering. During the meeting, scientists spoke about the plausibility of implementing geoengineering campaigns throughout the world under the guise of preventing global warming. One widely accepted theory was to block the sun by spraying something into the atmosphere. When they were asked about existing aerosol programs, they stated clearly that no such programs have ever been implemented. But strangely, these proposals sounded exactly like what people around the world are claiming is already happening. When I found out that the American Association for the Advancement of Science was going to be held down here and the main body of topics would be on geoengineering, I had to come. I had to be in on this. I had to hear what these top climate change scientists had to say. And that's the other question about chemtrails and whether geoengineering is being deployed right now without our knowledge. I don't have any personal insight into that, other than to say that I worked in government at pretty high levels in the White House and at state government. I'm personally skeptical of that.
But obviously, you never know what you don't know. Chemtrails. On the internet, they are cited as proof of the government creating clouds to combat global warming. And what happens here, military jets, some come out of Key West Air Force Base, and they move off into the atmosphere, and they drop mylar strips. Some could be a little wider, some are small glass fibers that are coated in aluminum. And what the Air Force does is they take their military jets and they dump these out of the aircraft, they fall into the atmosphere, and some take as much to a day to fall down. This is inevitably military or something going on. The government, the Air Force, you see this kind of a pattern like this, you can rest assured there's something going on. They're actually little bitty magnetic and little bitty strips of, whether it's aluminum. So it's a nuisance to you and I to determine what's real and what's not, but it looks like it is a life-saving operation there from the military. The apparent motive behind this conspiracy theory is one world government. Order, I cannot hear. Mr. Speaker, I want to assure the House that both my ministry and my colleague, the Minister of Health, who have received correspondence on this issue, that this conspiracy theory does not have an iota of truth, and that the trails observed from aircraft simply come from jet engines. Number 9. Geoengineering, fighting global warming by putting a chemical dust in the atmosphere and reflecting harmful radiation back into space. We take geoengineering to mean deliberate, large-scale intervention in the Earth's system. There are a variety of schemes that have been discussed for geoengineering. A classic example is injecting reflecting particles into Earth orbit. Nevertheless, there might be some good reasons to think about alumina. It turns out, first of all, there's been a lot of work on the environmental consequences of alumina in the stratosphere. The big deal really is that alumina has 4 times the volumetric radiative forcing for small particles as does sulfur. And that means you have 4 times less surface area for the same radiative forcing. And this is a much bigger deal. You have roughly 16 times less the coagulation rate, and that's the thing that really drives removal. So you could get away, we think, with much smaller mass fluxes. So that's why we see things like in the use aircraft patent from 89, they talk about aluminum. And that's why we're seeing in the surface water samples aluminum. I was working with Francis up in Mount Shasta, and he showed me some rainwater analyses that had to do with levels of aluminum, strontium, and barium in the atmosphere. So I feel the major toxin in these chemtrails is the aluminum. And from the levels we were looking in at Mount Shasta, this is totally, totally unacceptable. When you get to metals and biological systems, you're no longer talking about the bulk aluminum that people think about when they're drinking from soda pop cans and that. So once it gets to the aluminum oxide stage, it just forms a plaque within your arteries and shuts down life. When you take elements that normally aren't out in the environment and you start putting them in the environment, it raises some serious red flags. Aluminum is a very specific, nasty, and biological systems. It takes that site and it never lets go, and it shuts down the site, and that's it. And so as you accumulate aluminum over time, it causes major neurological damage because it ends up as aluminum oxide that's essentially stuck in place and can't be flushed out by normal systems. At the core of everyone's condition, there's always some level of toxins. And aluminum is known to have cancer-causing effects. The half-life is decades. I think that we should be working on taking more of these toxins out of our environment instead of adding more toxins in. It's very concerning that if we add more toxins to our environment, that will be increasing the rates and risks of cancers. Even one patient is not worth it. So sad that they would consider putting aluminum in our environment to affect something when they could be causing so much more damage. Κυρίες και κύριοι, ποιοι τα ρίχνουν, τι ρίχνουν, είναι θεωρίες συνωμοσίες ή είναι μια πραγματικότητα ότι κάποιοι ρίχνουν όλα αυτά που ακούσατε, όλα αυτά που είδατε και μάλιστα θέμα που έχει γίνει διεθνές. Δεν το κάνω εγώ απόψε, δεν το έκανε χθες ο έγκριτος συνάδελφος ο κ. Θοδωράκης, δεν το έκανε ένας άλλος, το κάνει όλη η φίλιος θέμα.
είναι παντού και πουθενά δεν υπάρχουν πιστικές απαντήσεις. Το πρωί που θα βγεις από το σπίτι σου και κάνεις έτσι και δεις αυτά τα 4 που γίνονται καμιά φορά έτσι σαν τετράγωνο ή σαν ρόμβος, πρέπει να αναρωτηθείς. Εντάξει, δεν λέω οπωσδήποτε να το βάλεις όλη την ημέρα στο νου σου, αλλά πρέπει να αναρωτηθείς. Τι είναι αυτό από πάνω που μένει ώρες, χωρίς να διαλύεται. Απόψε είναι κοντά σας ο κύριος Γρηγόρης Μαλτέζος, ενεργειολόγος μηχανικός, τον οποίον καλωσορίζω. Να είστε καλά. Ο φίλος μου ο κύριος Χρήστος Γούδης, καθηγητής αστροφυσικής στο Πανεπιστήμιο των Πατρών, τον οποίον καλωσορίζω και ευχαριστώ που ήρθα απόψε. Ο επίσης καλός μου φίλος, ο κύριος Νίκος Κατσαρός, επιστημονικός συνεργάτης του Εθνικού Κέντρου Έρευνας Φυσικών Επιστημών Δημόκριτος, και έχω επίσης ανθρώπους που ασχολούνται ενεργά, θα έλεγα καθημερινά με αυτό, ακτιβιστές που το έχουν ψάξει πολύ, όπως ο κύριος Βασίλης Σιγάλας, ακτιβιστής, και ο κύριος Στέφανος Γαλανός, ακτιβιστής, που μάλιστα ήρθαν φορώντας την μπλούζα, την ενδεικτική αυτή μπλούζα, η οποία λέει stop στα χημικά που ρίχνουν από πάνω. Και θέλω να ξεκινήσω από τον κύριο Σιγάλα. Ένα πρώτο σχόλιο, γιατί ακούω για θεωρίες συνωμοσίας. Το ψάξιμο των ακτιβιστών, το δικό σας ψάξιμο, πού οδηγεί αυτό το πράγμα? Γιατί το βλέπουμε σε όλες τις περιοχές της Ελλάδος αναδιαστήματα και μάλιστα να αιωρείται επί ώρες χωρίς να διαλύεται. Συνήθως ξέρουμε ότι αυτό που βγάζουν τα αεροπλάνα από πίσω διαλύεται. Αυτό γιατί δεν διαλύεται? Γιατί προφανώς δεν είναι απλά υδρατμοί. Δεν είναι υδρατμοί. Δεν είναι. Δεν είναι, ας πούμε, η καύση των αερίων υπερηχητικών αεροσκαφών. Αυτό, όπως λένε, διαρκεί το πολύ, εξαρτάται από τις συνθήκες βέβαια, το πολύ μέχρι 20 λεπτά. Μετά δεν υπάρχει κανένα... Δεν είναι φυσικό φαινόμενο να παραμένει, δηλαδή, στον αέρα παραπάνω από 20-25 λεπτά. Εσείς, με βάση την έρευνα που έχετε κάνει οι ακτιβιστές στην Ελλάδα, πού καταλήγετε? Δηλαδή αυτά τα αεροσκάφη καταρχάς σηκώνονται από αεροδρόμια εδώ στην Ελλάδα. Στη Γαλλία από αεροδρόμια γαλλικά, στην Αγγλία... Γιατί γίνεται έτσι συντονισμένα ώστε όλος ο κόσμος να ασχολείται στα διεθνή δίκτυα? Δεν ισχύει αυτό. Δεν είμαστε σίγουροι ότι τα αεροπλάνα που ψεκάζουν τον ελλαδικό χώρο ξεκινάνε από την Ελλάδα. Μπορεί να ξεκινάνε από το Αβιάνο ή μπορεί να ξεκινάνε από τη Γερμανία. Δεν το ξέρουμε αυτό. Και δεν το ξέρει, από ό,τι έχουμε καταλάβει, δεν το ξέρει ούτε η πολεμική αεροπορία ούτε η πολιτική υπηρεσία. Γιατί έχουμε επικοινωνήσει. Εσείς αναφέρετε βάση του ΝΑΤΟ αυτή την ώρα. Υπάρχουν και επιβατικά αεροπλάνα που μπορεί να ψεκάζουν και υπάρχουν και αεροσκάφη από του ΝΑΤΟ. Και καλά, δεν έχει εντοπιστεί ποτέ, με συγχωρείτε που είμαι αμφισβητείας, αλλά πρέπει να το κάνω. Δεν έχει εντοπιστεί ποτέ ένα αεροπλάνο που ρίχνει αυτά και να φωτογραφηθεί? Είναι σε τέτοια ύψη που δεν μπορούνε? Εκατομμύριες. Ας πούμε, μου έλεγαν εμένα ότι στην Έδεσα από πάνω, που έχω και συγγενείς εκεί πέρα, σε κάποια φάση, ας πούμε, και γύρω-γύρω, υπήρχαν επί ώρες αυτά τα τετράγωνα που σχηματίζονται από τα περάσματα των αεροσκαφών. Αλλά επί ώρες βλέπαν αυτά τα, θα έλεγα, σαν σωληνοειδή, αν θέλετε, στρώματα αερίου, τα οποία διασταυρώνονται μάλιστα και σχηματίζουν είτε ρόμβους, να καλή ώρα εδώ, αυτά. Εσείς πού αλλού έχετε οδηγηθεί? Εσύ λέτε stop στα χημικά, αλλά το έχετε αναλύσει? Δηλαδή έχει γίνει ποτέ καμία συντονισμένη έρευνα των ακτιβιστών να πάρουν, ας πούμε, μια ποσότητα αέριας μάζας για να δείτε κάτι, τι γίνεται? Να σας πω. Έχουν γίνει διάφορες έρευνες σε παγκόσμιο επίπεδο. Εμείς προσπαθούμε να κάνουμε τις δικές μας έρευνες, αλλά για να αποδείξουμε πραγματικά τι βγαίνει από τα αεροσκάφη πρέπει να σηκώσουμε μπαλόνι και να το συλλέξουμε εκείνη την ώρα. Αυτό είναι πολύ δύσκολο να γίνει. Δεν υπάρχουν τα λεφτά ή δεν θέλει να σας βοηθήσει κανένας ή σας απαγορεύουν να πετάξετε? Νομίζω ότι ισχύουν και τα τρία. Δεν έχουμε κάνει επίσημη πρόταση κάπου, γιατί δεν νομίζω να μας αφήσουν. Αλλά όντως είναι και θέμα χρημάτων και φυσικά είναι και... Εντάξει, δεν πιστεύω να μας αφήσει κανείς, άμα το πούμε. Γιατί δεν πιστεύετε? Έχετε κάνει ποτέ αίτημα? Όχι, δηλαδή δεν πήγατε, με συγχωρείτε, στην πολεμική αεροπορία και είπατε είμαστε ακτιβιστές και θέλουμε να μετρήσουμε τα αέρια αυτά που τα βλέπει όλη η Ελλάδα? Όχι, αλήθεια είναι δεν το έχουμε κάνει, αλλά δεν θα έπρεπε. Εγώ προηγουμένως στο φιλμ είδα διάφορες περιοχές εκεί της Αμερικής και σε άλλες περιοχές της γης που κινητοποιούνται άνθρωποι, βγαίνουν στις τηλεοράσεις, μιλάνε για αλουμίνιο, μιλάνε για στρόντιο, μιλάνε για συλλογή ιχνοστοιχείων, δηλαδή ιχνοστοιχείων που είναι επιβλαβή για την ανθρώπινη υγεία και τέτοια πράγματα. Ναι, το ξέρω. Άρα πρέπει κάποιος να σας τσοντάρει, να σας βοηθήσει. Είναι και οικονομικό το θέμα, οπωσδήποτε. Δηλαδή τώρα εμείς σαν ομάδα που είμαστε άτομα από όλη την Αττική προσπαθούμε ο καθένας
με το βαλάντιό του να συνεισφέρει ώστε να κάνουμε δράσεις. Είστε πολλοί ακτιβιστές που ασχολείστε με τους αεροψυχασμούς. Μου λένε ότι είστε χιλιάδες στην Ελλάδα. Αληθεύει? Στην ουσία δεν είμαστε χιλιάδες. Είμαστε ένα μικρό ποσοστό. Δηλαδή μπορείτε να υπολογίσετε 10.000 άτομα περίπου. 10.000 που ασχολείστε με τους αεροψυχασμούς. 10.000 άτομα. Και αν βάλω και αυτούς που παίρνουν τηλέφωνα όλα τα κανάλια ότι μας ψεκάζουν από πάνω. Πρέπει να διαφρυνήσουμε ότι όταν λέμε 10.000 εννοούμε 10.000 μέλη τα οποία φαίνονται μέσα από κάποιες σελίδες που διακινούμε ως ακτιβιστική ομάδα. Δεν μπορούμε να εικάσουμε ότι ενεργά στους δρόμους είμαστε 10.000, είμαστε ελάχιστοι στους δρόμους να κάνουμε ακτιβιστικό έργο, το οποίο περιλαμβάνει την ενημέρωση. Όσον αφορά... Έχετε ερευνητές κοντά σας, γιατί εσείς ευαισθητοποιείτε την κοινή γνώμη για ένα θέμα που πρέπει να τύχει σοβαρών απαντήσεων. Έχετε όμως μαζί σας κάποιους ερευνητές για να δούμε ποιοι τα ρίχνουν από πάνω στα κεφάλια? Ερευνητές υπάρχουν, όπως και ο κύριος Κατσαρός, ο οποίος υποστηρίζει. Τώρα θα τους ρωτήσω, γι' αυτό τους έχω αλλά το δικό μας το ζήτημα είναι ότι όταν βγαίνει η πολεμική αεροπορία κατόπιν πολλών πιέσεων που δέχτηκε από τηλεφωνήματα ακτιβιστών για το συγκεκριμένο θέμα και αναιρεί, βγάζοντας μια λακωνική ανακοίνωση του τύπου ότι δεν ψεκάζεται τίποτα κανένας και είναι ένα φυσικό φαινόμενο, καθίστε στα αυγά σας, να το πούμε έτσι λίγο απλά. Είναι φυσικό φαινόμενο. Είναι φυσικό φαινόμενο. Ποιος επιστήμον της πολεμικής αεροπορίας της Ελλάδος βγήκε και έχει δώσει ανάλυση περί αυτού του φυσικού φαινομένου? Από πού έρχεται το φυσικό φαινόμενο? Πετάει η Lufthansa από πάνω και βγάζει ειδικά αέρια, λέω μια εταιρεία. Πετάει η Cyprus, πετάει μια εταιρεία. Πετάει, ξέρω εγώ, η British Airways. Πετάνε τα πολεμικά αεροσκάφη τα δικά μας. Ποιοι πετάνε? Είναι μια αυθαίρετη ανακοίνωση κατά τη δική μας άποψη και γι' αυτό επιμένουμε. Γι' αυτό και η δική μας η ομάδα βγήκε και πήγε και έκανε μια διαμαρτυρία στο Πεντάγωνο που στόχο είχε να προσκαλέσει κάποιους να βγουν τέλος πάντων από αυτό το... Ναι, αλλά και εσείς θα πρέπει να τους δώσετε, με συγχωρείτε, όταν υποβάλλετε ερωτήματα και όταν θέλετε να πιέσετε, πρέπει να έχετε κάποια στοιχεία ώστε να βγουν να απαντήσουν. Έτσι απαντούν με αοριστείες κι αυτοί. Τι σας λένε δηλαδή, τι σας είπανε? Παραδείγματος χάρη για το γεγονός ότι μένουν τα αέρια αυτά επί 5 ώρες, 10 ώρες πάνω από διάφορες περιοχές χωρίς να διαλύονται. Τι λένε, ότι είναι φυσικό φαινόμενο? Ότι είναι φυσικό φαινόμενο. Πώς το αναλύουν αυτό το φυσικό φαινόμενο? Είναι φυσικό φαινόμενο τι? Για να πάω στο φίλο μου ένα λεπτό, να πάρω την πρώτη, στον κύριο Γρηγόρη Μαλτέζο που είναι ενεργειολόγος μηχανικός. Τι είναι αυτό το πράγμα, κύριε Μαλτέζο? Τι είναι, θεωρία συνωμοσίας, είναι, τι είναι? Γιατί εδώ μου λέγανε οι ακτιβιστές προηγουμένως ότι είδανε και μια εκπομπή προημερών πριν από καιρό σε ένα άλλο κανάλι και διεγέρθησαν, αγανάκτησαν. Βέβαια, γιατί βγαίνουν κάποιοι που το παίζουν ότι τα ξέρουν όλα και κοροϊδεύουν, ειρωνεύονται, λένε αυτοί είναι, ξέρω, λες και μιλάμε για ούφο. Εδώ πέρα όλος ο κόσμος το βλέπει. Εμείς δεν θέλουμε να αποδείξουμε κάτι που είναι ολοφάνερο. Απλώς αυτό που θέλουμε είναι να δούμε γιατί γίνονται όλα αυτά τα πράγματα. Το κυρίως θέμα και είναι... γιατί τα έχουμε φτάσει τα τελευταία χρόνια και δεν τα είχαμε, ας πούμε, δεν θυμάμαι εγώ που είμαι και μεγάλος, πριν από 20 χρόνια. Όχι, τα αεροπλάνα πάντα... Δηλαδή ήταν διαφορετικά τα αεροπλάνα πριν 20 χρόνια. Τότε δεν αφήναν αέρια που μένουν επί 4 ώρες έτσι από πάνω και ορούνται από τα κεφαλάκια από τις πολιτείες και από τις περιοχές. Πάντα αφήναν τα αεροπλάνα καυσαέρια όπως αφήνουν και τα αυτοκίνητα. Πάντα. Αλλά διαλύονται. Ακριβώς. Ενώ τώρα τι γίνεται? Εγώ η προσωπική μου εμπειρία, αυτό θα να καταθέσω, έτυχε να είμαι σε ένα νοσοκομείο τέλος πάντων που είχα 6 ώρες διαθέσιμες από το πρωί και είδα να ξεκινάει ένας καθαρός ουρανός και σιγά σιγά πώς οργώνησε ένα χωράφι, τα αεροπλάνα πηγαίνουν έρχονται και να γίνεται ο ουρανός να καταλήγει μάλλον. Ποια περιοχή ήταν, παρακαλώ? Στην Αθήνα, στο κέντρο. Στο κέντρο. Ναι. Και μα αυτό δεν έχει σημασία αν είμαστε στο κέντρο ή αν είμαστε στα βόρεια ή στα νότια, γιατί αυτό πιάνει τεράστια απόσταση. Όταν είναι από 10.000 πόδια, η απόσταση είναι τεράστια. Το θέμα είναι ποιοι τα κάνουν και τι τα κάνουν. Εγώ πήρα και στην πολεμική αεροπορία και στην πολιτική αεροπορία και ζήτησα στοιχεία αν έχουν αεροδιαδρόμους πάνω τα αεροπλάνα. Δεν δίνουν κανένα στοιχείο. Λες και είναι απόλυτα, λες και είναι να μην υπάρχουν. Τους έλεγα, βγείτε από το... Αυτά που βλέπουμε, κύριε Βελάνη, τα βλέπουν και οι φίλοι τηλεθεατές, οι οποίοι τα έχουν εντοπίσει φυσικά. Αλλά για να μην... αυτά τα πράγματα μένουν επί ώρες από πάνω. Αυτό το όργωμα των ουρανών. Εσείς αποκλείετε ως ενεργειολόγος μηχανικός όλα αυτά να γίνονται για το κλίμα, ας πούμε. Ναι, για το καλό μας γίνονται όλα. Για το καλό μας, έτσι είναι. Αυτή είναι η θεωρία. Εντάξει, κοιτάξτε, ενώ έχετε καμιά εξήγηση? Ναι. Λοιπόν, θέλουν να μας έχουν κάτω από ένα κλίμα φόβου και αδράνειας. Μέσα από αυτόν τον τρόπο... Και τι ρίχνουν από πάνω, ρε παιδιά, να πούμε, ψυχαναλυπτικά, τι ρίχνουν δηλαδή? Τα πειράματα που κάνουν πάνω μας είναι για να ελέγξουν το καιρό. Γιατί αν κάποιος μπορεί να ελέγξει το καιρό, τη βροχή ή την υγρασία ή την ξηρασία, δεν χρειάζεται να ρίξει βόμβες.
Το κάνουν ήδη αυτό στο Αφγανιστάν, στο Ιράν. Έχουν κάνει διαπειράματα και το έχουν αποδείξει ότι ισχύουν. Είναι αλήθεια ότι βομβαρδίζονται τα σύννεφα, καθυστερούν τις βροχές. Ναι. Όταν πρόκειται, ας πούμε, στην έναρξη των Ολυμπιακών Αγώνων, μου λέγανε στο Πεκίνο, είχαν σωρευτεί σύννεφα, τα βομβάρτισαν, ειδικά δεν είχαμε βροχή, αλλά την άλλη μέρα έπεσε τουλούμι. Τέτοια πράγματα μου λένε. Υπάρχουν και ελληνικές εταιρείες, θα ψάξετε το ελληνικές εταιρείες που κάνουν αυτή τη δουλειά. Ελληνικές εταιρείες. Είναι εντοπισμένες, δηλαδή τις ξέρετε. Τις ξέρουν βεβαίως. Που σηκώνονται και τι κάνουν, βομβαρδίζουν. Αυτοί λένε για γεωργικούς λόγους. Για γεωργικούς λόγους. Ναι, δηλαδή, για να μην βρέξει και καταστραφεί μια καλλιέργεια. Ξέρω, εγώ και στη Θεσσαλονίκη από πάνω. Δεν είναι μόνο αυτό. Ακριβώς. Από εκεί πέρα όμως, όταν χρηματοδοτούνται από στρατιωτικές δυνάμεις, να το πούμε έτσι, και από στρατιωτικές επιχειρήσεις που θέλουν να ελέγξουν όχι τον καιρό, θέλουν να ελέγξουν τον κόσμο ολόκληρο. Θέλουν να ελέγξουν το κλίμα της γης για να μπορούν να ελέγξουν τους ανθρώπους τελικά. Λοιπόν, μας επιβάλλουν ένα... Καλά, παιδί μου, αλλά πολλούς ελέγχους έχουμε. Δηλαδή, βλέπεις, ας πούμε, βάζει το μάτι στην τράπεζα, βάζει το μάτι στο σπίτι, βάζει το μάτι στα προσωπικά δεδομένα, βάζει το μάτι αν έχεις περάσει βλενόρια μικρός, βάζει το μάτι εκεί πέρα, βάζει τώρα αυτό που πάνω τι είναι, δηλαδή. Μας θέλουν να έχουν τον έλεγχο στον καιρό και στη ζωή μας. Λοιπόν, η αντίδραση είναι να μην φοβόμαστε. Εγώ αυτό πιστεύω. Πρέπει να δώσουμε το μήνυμα ότι τα νέα παιδιά φαίνονται και είναι η ελπίδα μας, τα νέα παιδιά που υπάρχουν. Μου λένε ότι από όλες τις περιοχές της Ελλάδος έχουν σπάσει το τηλέφωνο. Τι γίνεται, ρε παιδιά, βλέπετε πολύ τέτοιο πράγμα από πάνω. Για να πάρω μια γνώμη από ένα φίλο μου, ο οποίος, τον κύριο Χρήστο Γούδη, που είναι καθηγητής αστροφυσικής στο Πανεπιστήμιο των Πατρών. Όλη αυτή η ιστορία τι είναι, είναι θεωρία συνωμοσίας, είναι κάτι που πρέπει να μας προβληματίζει ή να απαντηθεί σοβαρά από κάποιους αρμόδιους αξιωματούχους? Καταρχάς, όταν μιλάμε για θεωρίες συνωμοσίας, να έχουμε υπόψη μας ότι αυτοί οι οποίοι διατείνονται ότι είναι θεωρίες συνωμοσίας, ενδεχομένως μετέχουν σε μία συνωμοσία για να τις αποκρύψουν. Κύριε καθηγητά, μάλλον, αγαπητέ φίλε μου, έχεις μάλλον δίκιο, γιατί έχουμε φτάσει στο σημείο... Είναι πολύ εύκολα, δηλαδή, αυτό είναι θεωρία συνωμοσίας. Ναι. Το γεγονός ότι υπάρχουν αυτού του είδους τα φαινόμενα δεν είναι μόνο το γιατί δεν διαλύεται μια ουρά. Εγώ προσωπικά να σας πω 1 ή 2 φορές διατρέχοντας την Πελοπόννησο, στο ταξίδι από νότιο Πελοπόννησο μέχρι Αθήνα, είδα σμήνος αεροπλάνων τα οποία έκαναν περίεργες κινήσεις. Δηλαδή το σαρώνουν αυτό. Ναι, το σαρώνουν. Δεν είναι ότι είδατε ένα αεροπλάνο και άρα ενδεχομένως είναι φυσικό φαινόμενο και προφανώς δεν είναι ασκήσεις αυτές. Δεν είναι ασκήσεις. Επίσης, εάν είναι θέμα επιστημονικό, δεν μπορώ να αντιληφθώ γιατί δεν υπάρχει διαφάνεια. Δηλαδή, γιατί δεν υπάρχει να μας πούνε ότι γίνεται δια την μελέτη του καιρού. Και γιατί δεν απαντούν, ας πούμε, σε εσάς που είστε καθηγητές, στους ακτιβιστές? Να σας πω. Γιατί δεν απαντούν? Εγώ από το 2001 έως το 2004 ήμουν εκπρόσωπος της Ελλάδος σε μια προσπάθεια την οποία έκανε η Κομισιόν, η Ευρωπαϊκή Ένωση, να προσροφήσει την ESA, την European Space Agency, την αντίστοιχη NASA. Και πηγαίναμε λοιπόν οι εκπρόσωποι εκεί και μας έλεγαν το πλαίσιο το νομικό μέσα στο οποίο θα επιτυγχάνεται αυτό, το οποίο θέλουν να προσροφήσουν το οτιδήποτε ευρωπαϊκό υπήρχε πριν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, να προσροφηθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με κάποια συμφωνία και όλα τα συναφή. Και στην πορεία αυτών των ετών που γινόταν οι συζητήσεις, μας ενημέρωναν και τα διάφορα επιστημονικά προγράμματα, μεγάλα επιστημονικά προγράμματα ευρωπαϊκά. Μεταξύ αυτών, ένα από τα μεγαλύτερο ήταν έτσι ένα είδος επισκόπησης, ευρωπαϊκό πρόγραμμα, πλήρους επισκόπησης, η οποία θα μπορούσε να παρακολουθεί και διακίνηση ανθρωπίνων μαζών και διακίνηση καιρικών φαινομένων κτλ. Και στην ερώτησή μου, προσέξτε για να σας απαντήσω, στην ερώτησή μου εάν αυτά έχουν και στρατιωτικό χαρακτήρα. Ακούσατε βέβαια πώς είναι στις Ηνωμένες Πολιτείες, πώς παρακολουθούν τα τηλέφωνα εκτός και εντός Ηνωμένων Πολιτείων. Γι' αυτό έχω αρχίσει και με τα αέρια από πάνω και με όλα κάτι γίνεται. Αλλά στην ερώτησή μου εάν αυτά έχουν και σχέση με στρατιωτικά πειράματα, ελέγχθη, ξέρετε, εκεί όταν πάνε οι εκπρόσωποι των διαφόρων ευρωπαϊκών κρατών, στην ουσία βρίσκονται μέσα σε μια επιστημονική γραφειοκρατία της Ευρώπης, η οποία σου φέρνει έτοιμα ορισμένα πράγματα. Και πρακτικά σου ζητάει να τα προσυπογράψεις, διότι τα φτιάξανε και εσύ δεν έχεις πολύ περιθώριο κινήσεων. Εν πάση περιπτώσει, στην ερώτηση μου αυτή είπανε ότι εντάξει, ειδικώς τα μετεωρολογικά project, τα μετεωρολογικά προγράμματα πάντα έχουν μια στρατιωτική υφή. Τώρα γιατί γίνεται όμως... Όταν κάποτε ρώτησα ότι υπευλήθησαν προγράμματα κτλ. Λέω αυτά τα οποία έχουν στρατιωτική υφή, μπορείτε να μας πείτε ποια είναι? Και μου είπανε, δεν ξέρουμε, αλλά και αν ξέραμε δεν θα σας το λέγαμε.
Πάντως, κύριε Βούδη, κύριε καθηγητά, και θέλω να σας ρωτήσω όλους, δεν γίνεται μόνο εδώ, ρε παιδιά. Όχι, είναι γενικό. Δεν γίνεται, είναι παντού σε όλη την Ευρώπη, την Ιφίλιο, την Αμερική. Τι γίνεται δηλαδή πίσω, από συγγνώμη πάνω, κύριε Τράγκα, να πω κάτι, ότι πίσω από αυτό το οποίο λέτε υπάρχει το ερώτημα, υπάρχει μια μειοψηφία ανθρώπων στον πλανήτη η οποία αντιμετωπίζει τον πλανητική έτσι ανθρωπομάζα ως μυρμήγκια για να την διαχειριστεί. Γιατί γίναμε και πολλοί τώρα, είμαστε και πολλά δισεκατομμύρια τώρα. Προσέξτε, η επιστήμη έχει κάνει τέτοια άλματα και η σχέση της επιστήμης με την ηθική είναι πολύ προβληματική και η σχέση της επιστήμης με την οικονομική διαπλοκή είναι επίσης γνωστή και ως εκ τούτου δεδομένων και των αλμάτων τα οποία έχει κάνει μιλάμε πλέον για κάποιους σύνολο ανθρώπων μικρό το οποίο μπορεί να βλέπει όλους τους άλλους ως υπανθρώπους. Μην το ξεχνάτε. Ναι, και να μας ελέγχουν πλέον σαν νούμερα. Τώρα τι ρίχνουν από πάνω, μισό λεπτό πριν πάω στον καλό μου φίλο τον κύριο Κατσαρό. Θέλω να πάω στην κυρία Γιάννα Μιράτ, είναι ακτιβίστρια κατά των χημικών αεροψεκασμών. Να σας πω μια καλημέρα πλέον, κυρία Μιράτ. Καλημέρα. Θέλω να μου πείτε την άποψή σας, τι είναι αυτό το πράγμα μετά από πολύχρονη εργασία και έρευνα που έχετε κάνει. Η δική μου η έρευνα δεν καταλήγει στην άμυνα κλίματος, καταλήγει μάλλον στην επίθεση. Οι τελίτσες όταν θα ενωθούν φτάνουν πάρα πολύ. Δεν έχουμε καλή σύνδεση, κυρία Μιράτ. Δεν έχουμε σύνδεση, θα γυρίσω σε εσάς από αποκαταστατή από το κοντρόλ. Σε ένα λεπτό πάω στον κύριο Κατσαρό. Αγαπητέ φίλε, τι είναι αυτά τα πράγματα που ρίχουνε. Καταρχάς έχουμε μαζέψει κάμια κουταλιά, κανένα τενεκέ από αυτό το πράγμα για να καταλάβουμε σε ένα χημικό εργαστήριο τι είναι αυτό. Διότι αν είναι κατάλοιπα κυροζήνης αεροσκαφών, αν είναι καύσης αεροσκαφών, τι να κουβεντιάζουμε παρακάτω. Ρωτήσατε προηγούμενα και τους ακτιβιστές τι ενέργειες έχουν κάνει μέχρι σήμερα. Λοιπόν, σας λέω τα τελευταία 5 χρόνια ο βουλευτής Κόλλιας από τη Νέα Δημοκρατία, ο κύριος Κουβέλης όταν ήταν στο συνασπισμό, η κυρία Ξηρωτήρη του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης, ο κύριος Βελόπουλος και μια σειρά από άλλοι κάνανε ερωτήσεις στη Βουλή. Προς το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, προς το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, προς το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Οι απαντήσεις σε όλα ήταν 0 έως θολές. Το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας έλεγε δεν είναι δική μας αρμοδιότητα, να πάτε στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης έλεγε πρόκειται για γεωργικούς ψεκασμούς οι οποίοι απαγορεύονται από το 1990. Για τα σταφύλια γίνεται η δουλειά. Όχι, μισό λεπτό, γιατί εδώ οργώνουν όλο τον ουρανό. Τι είναι για τη φράουλα, δεν είναι μόνο... Αυτού του είδους οι απαντήσεις δεν ήταν. Με μια επιτροπή πρωτοβουλίας επισκεφθήκαμε τον βουλευτή τον κύριο Καρτάλη του Πασόκ που ήταν πρόεδρος της Επιτροπής Περιβάλλοντος της Βουλής. Και του αναφέραμε όλα αυτά τα θέματα και μεταξύ αυτών του αναφέραμε και το θέμα ότι ο ίδιος επωνόμα της ελληνικής κυβέρνησης στο συνέδριο που έγινε στην Αγκόγια της Ιαπωνίας για τη βιοποικιλότητα από τα Ηνωμένα Έθνη προτάθηκε ένα ψήφισμα το οποίο ψηφίστηκε από 193 χώρες. Μεταξύ αυτών το ψήφισε και η Ελλάδα και έλεγε ότι για τα επόμενα 5 χρόνια θα γίνει ένα μορατόριο, μία αναστολή κάθε δραστηριότητας που έχει σχέση με τη μεταβολή του καιρού και τη μεταβολή του κλίματος. Τους αεροψεκασμούς δηλαδή. Ακριβώς. Θα γίνει ένα μορατόριο και δεν θα πετάνε. Έλα που πετάνε. Έλεγε συγκεκριμένα είτε σχεδιάζονται είτε γίνονται. Λοιπόν, και είπαμε στον κύριο Καρτάλη ότι και εσείς ψηφίσατε αυτό, μάλιστα το ψήφισε και η Κύπρος. Και του είπαμε ότι στο Υπουργείο Περιβάλλοντος είναι αυτό, αλλά είναι πολύ σοβαρό το θέμα, δεν το θυμάμαι ακριβώς, θα το εξετάσω, θα μιλήσω με όλα τα Υπουργεία. Σήκωσε κανένα τηλέφωνο να ρωτήσει, του απάντησε κανείς στην πολεμική αεροπορία. Θα συζητήσω με 5 υπουργούς περιβάλλοντος, γεωργίας, υγείας κλπ. Και θα σας ενημερώσω αρμοδίως. Και έκτοτε περάσαν 11 μήνες, έγιναν οι εκλογές, άλλαξε. Εσείς τι λέτε τώρα, ως χημικός, ως άνθρωπος, να σας πω. Τι λέει ο Δημόκριτος, δηλαδή έχει πάει ποτέ ένα δείγμα στο Δημόκριτο? Δεν είναι ο Δημόκριτος. Σας δίνω μια δεύτερη απάντηση. Ναι. Δεν είναι οι κύριοι που μπορούν να υψώσουν ένα αερόστατο. Όχι γιατί δεν μπορούν, αλλά γιατί θα αμφισβητηθούν.
Είναι λοιπόν υπεύθυνη η πολιτεία. Οι ακτιβιστές αμφισβητούνται. Συνήθως σε ό,τι κάνουν. Ναι. Η πολιτεία λοιπόν είναι υπεύθυνη, κύριε Τράγκα, να δώσει μια απάντηση σε όλους αυτούς που θεωρεί ανησυχούντες ή τους θεωρεί εθεροβάμονες ή τους θεωρεί συνομότες. Ναι, φαίνονται από τα μπλουζάκια ότι είναι συνομότες. Λοιπόν, το θέμα είναι όμως ότι επιτίθενται και αντεπιτίθενται σε αυτούς που λένε, όπως ο συναδελφός μου προηγουμένως που είπατε, ο κύριος Θοδωράκης, ο οποίος έβγαλε μια εκπομπή την οποία αμφισβητείτε. Αμφισβητούμε γιατί ήταν πλήρως χωρίς καμία τεκμηρίωση. Ήταν αυθαίρετη, τελείωσε η εκπομπή του. Μήπως σας πει όμως και ο κύριος Θοδωράκης ότι είσαστε αυθαίρετοι εσείς σε ό,τι λέτε, γιατί δεν μπορείτε να το στηρίξετε πέραν του γεγονότος ότι από πάνω πετάνε. Εμείς γνωρίζουμε ότι αυτό που βλέπουμε. Συγγνώμη κύριε Κατσαρέλη. Εμείς γνωρίζουμε ότι αυτό που βλέπουμε δεν το βλέπαμε. Δεν χρειάζεται να πριν από χρόνια, ναι, εγώ δεν έβγαινα να βλέπω από πάνω μου να οργώνει τον ουρανό και να βγαίνει αυτό το πράγμα που είναι σαν λίπος στον ουρανό. Ένα κίτρινο πράγμα που βγαίνει, κυτρινό λευκό που βγαίνει σαν λίπος και σωληνοειδές. Ούτε ήταν έτσι τα αέρια των αεροσκαφών. Εγώ δεν είμαι πιλότος, αλλά από παιδί που έκανα έτσι και έβλεπα τα αεροσκάφη, διαλύονταν τα αέρια από πίσω τους. Εδώ τι γίνεται τώρα. Ναι, αυτό λέω. Ότι η κυβέρνηση, το κράτος είναι υπεύθυνο να παραγγείλει σε ένα ερευνητικό κέντρο, σε ένα πανεπιστήμιο. Μην το περιμένεις. Δεν έχει λεφτά, υπάρχει Τρόικα, είπατε αρμοστία, Γερμανοί, αλλήμωνα τώρα. Κύριε Τράγκα, γιατί λεφτά μιλάμε. Μιλάμε για 10.000 ευρώ και λιγότερο. Να μαζέψουν δηλαδή την αέριο μάζα από πάνω και να την κατεβάσουν να αναλυθεί. Ακριβώς. Αν πάντως από αυτά που είδατε εσείς είναι στρόντιο, βάριο και αλουμίνιο, αυτά που ρίχνουν και αναπνέουμε, κάτι δεν πάει καλά, κύριε Κατσαρέ. Αυτό σίγουρα. Έτσι, πάω τώρα στο Skype που έχουμε εδώ στην κυρία Μιράτ. Κυρία Μιράτ, πού καταλήγετε εσείς τελικά γι' αυτό ως ακτιβίστρια? Με ακούτε τώρα καλύτερα? Ναι, τώρα σας ακούμε, δόξα τω Θεώ. Πρέπει να πάει λίγο πίσω και καταλήγω στην οπλοποίηση καιρού, η οποία έτσι κι αλλιώς είχε ανακοινωθεί. Υπάρχει ένα έγγραφο σύγγραμμα, ας το πούμε, το Owning the Weather in 2025, αλλά μάλλον προφανώς έχει ξεκινήσει πριν από το 2025. Όπου εκεί μιλάνε οι Αμερικάνοι ξεκάθαρα για την οπλοποίηση του καιρού. Δηλαδή η τροποποίηση, χειραγώγηση, πείτε το όπως θέλετε, του καιρού, ότι μπορεί να είναι ένα όπλο για επιβολή στους λαούς. Ελέγχου στρατιωτικών λόγων. Ναι. Είναι στρατιωτικό. Μήπως όμως, με συγχωρείτε να κάνω κι εγώ μια θεωρία συνωμοσίας, μήπως όλα αυτά τα ρίχνουν για να αποφεύγουμε ακραία καιρικά φαινόμενα, τα οποία έχουν έρθει με τις τρύπες του όζοντος, έχουν έρθει και βλέπουμε να πλημμυρίζουν οι πόλεις στην Ευρώπη, να φεύγουν οι ανεμοστρόβιλοι στην Οκλαχώμα και όλα τέτοια πράγματα. Μήπως το κάνουν για σταθεροποίηση του κλίματος? Ναι, τα ακραία καιρικά φαινόμενα έχουν αρχίσει να επιδεινώνονται εξαιτίας των ψεκασμών. Οι οποίοι ψεκασμοί, κάτι που δεν αναφέρθηκε, τα λένε πάρα πολύ καλά οι φίλοι και συνάδελφοι και συναγωνιστές του πάνελ, δεν δουλεύουν μόνοι τους, δουλεύουν σε συνεργασία με το ΧΑΡ. Δουλεύουν σε συνεργασία με τα οπλικά συστήματα, τα οποία έχουν ανάγκη τους χημικούς οργανισμούς. Κυρία Μιράτ, πέστε μου κάτι χωρίς να θέλω, αλλά πρέπει να κάνω το συνήγορο της αμφισβήτησης. Είναι υποχρέωσή μου. Εσείς μπορείτε να το τεκμηριώσετε αυτό το πράγμα? Εγώ να πιστέψω ότι έχετε ένα έγγραφο που λέει ότι αυτό θα ξεκινάει το 25 και έχει ξεκινήσει ήδη. Αλλά πέραν αυτού έχουμε άλλα στοιχεία τεκμηρίωσης ότι όλο αυτό το πράγμα, το οποίο το βλέπουμε αλλά δεν μπορούμε να το ερμηνεύσουμε, εντάσσεται, αν θέλετε, και συνδέεται με τα οπλικά. Ναι, φυσικά. Διότι και η ίδια, μπορώ να σας στείλω αυτή τη στιγμή αν θέλετε, το YouTube του History Channel που εξηγεί τι είναι το HARP, πώς δουλεύει το HARP και ποιες είναι οι δυνατότητες του. Δεν είναι εσείς πώς το ξεκινήσατε αυτή την έρευνα, πώς θελήσατε να βάλετε στη ζωή σας τον ακτιβισμό εναντίον των αεροψεκασμών? Ξυπνήσατε ένα πρωί και είπατε από πάνω κάτι δεν πάει καλά? Δεν την έβαλα, μπήκε βία στη ζωή μου. Είχα πάρα πολύ καλή ζωή. Ήταν πλήρης η ζωή μου, είχα πάρα πολύ καλή δουλειά και καλλιτεχνική δραστηριότητα, την οποία έχω παρατήσει και ασχολούμαι 24/7 αυτή τη στιγμή. Για πέστε μου, τι δουλειά κάνατε? Ορίστε. Τι δουλειά, αν επιτρέπετε, κάνετε? Είστε χημικός? Είμαι καθηγήτρια μουσικής και συγγραφέας. Ναι. Είστε καθηγήτρια? Μουσικής. Ναι. Δεν της μουσικής. Και σας κινηθήκατε, πυροδοτηθήκατε, συγγνώμη γιατί δεν ακούω καλά από εδώ, πυροδοτηθήκατε, πέστε μου από τι, είδατε, διαβάσατε κάποια έγγραφα, μπήκατε στο διαδίκτυο?
μου μια μέρα, είδα αυτές τις ουρές, πήρα κάποια τηλέφωνα στις τοπικές εφημερίδες, μου είπαν ότι είχαν κάνει κι άλλη καταγγελία. Ήρθα σε επαφή με κάποιους ανθρώπους που ήδη ασχολούνταν με το θέμα και από εκεί και πέρα σταμάτησε η ζωή μου να υπάρχει όπως υπήρχε και ασχολούμαι. Υπάρχουν πάρα πολλοί δηλαδή στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Εσείς επικοινωνείτε και με το εξωτερικό? Έχετε επικοινωνήσει, υπάρχουν πυρήνες δηλαδή κατά των αεροψεκασμών σε όλη την Ιφίλιο? Μιλάτε, έχετε αλληλογραφία? Γιατί μου φαίνεται ότι είναι ένα διεθνές κίνημα. Με Καναδά, με Αμερική και με Αγγλία. Τον Μπρεζίνσκι τον θυμάστε, τον πολιτικό? Μάλιστα. Πείτε μου κάτι, οι ξένες οργανώσεις, κάτι τελευταίο. Κάτι τελευταίο. Θέλετε να πείτε κάτι, πείτε το. Τον Μπρεζίνσκι τον θυμόσαστε, τον Αμερικάνο... Ήτανε σύμβουλος ασφαλείας, αν εννοείτε τον κύριο Μπρεζίνσκι, ναι. Το σύγγραμμά του, το Between Two Ages, 1970, το είχε πει πάρα πολύ ξεκάθαρα. Και υπάρχει το σύγγραμμα, αυτό δεν είναι φαντασία. Είπε ο άνθρωπος αυτός ότι παρά τις αντιρρήσεις κάποιων για τις επεμβάσεις στο περιβάλλον, η τεχνολογία για τον έλεγχο των πληθυσμών έχει ήδη δρομολογηθεί. Μάλιστα. Το είπε, είναι σίγουρο ότι έχει δρομολογηθεί ο έλεγχος ή αν θέλετε η επίδραση ή η διείσδυση στις συνθήκες περιβάλλοντος. Εντάξει, αυτό το είναι γνωστό. Αλλά πώς θα το συνδέσουμε για να απαιτήσουμε και απαντήσεις από την επίσημη πολιτεία με αυτά που βλέπουμε τα σωληνοειδή που είναι σαν κίτρινο-λιπάσματα πάνω, ναι. Ναι. Αυτά πώς θα το συνδέσουμε? Δεν μπορούμε να το συνδέσουμε επειδή έγινε αναφορά από τον Μπρεζίνσκι. Είναι, θα έλεγα, ελαφρά αποχρώσα ένδειξη. Αλλά όχι απόδειξη και όχι, αν θέλετε, σειρά αποχρωσών ενδείξεων. Ναι, τέτοιες όμως ενδείξεις. Να τι μου λέει εδώ ο ενεργειολόγος, ο κύριος Μαλτέζος. Αυξάνονται οι ασθένειες, Καρκίνοι. Έχουμε τρελαθεί στους καρκίνους. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Αρχίζουν πλέον να μην είναι. Παρόλο ότι μειώθηκε το τσιγάρο, ναι. Πέστε μου κάτι, το τελευταίο που θέλω να σας ρωτήσω για αυτή την εκπομπή και θα επανέλθουμε. Ναι. Πέστε μου κάτι, σας έχει στείλει ποτέ κάποια οργάνωση, εκτός από αυτά που έδειξα εγώ στο βίντεο, ανάλυση αερίου που έχουν πάρει από την ατμόσφαιρα μετά από ψεκασμό σε εσάς, δηλαδή ένας άλλος σύλλογος ακτιβιστών σας έχει στείλει? Με έχουν στείλει από την Αγγλία, από το Λονδίνο. Ναι. Με πολύ επιβαρημένο, είχαν κάνει αναλύσεις νερού, βρόχινου νερού και επίσης έχω και αναλύσεις σώματος, δηλαδή αίματος και ούρων από μία φίλη από το Βέλγιο, όπου στο σώμα της βρέθηκαν πάρα πολλά μέταλλα. Μάλιστα. Και όχι μόνο αλουμίνιο, στρόντιο, βάριο, αλλά και πολλά άλλα. Μάλιστα, δεν ξέρω αν ένας εσείς. Ναι. Πείτε μου γιατί πρέπει να πάω σε διάλειμμα. Ναι. Μία παρένθεση στην κυρία Μιράτ, ότι στην Ελλάδα είναι πολύ δύσκολο να βρεις ένα εργαστήρι που να κάνει τις σωστές εξετάσεις. Έχουμε έρθει σε επικοινωνία και με το Χημείο του Κράτους και με ιδιωτικά και πάντα κάνουν περιορισμένες αναλύσεις. Πρέπει δηλαδή και εμείς... Δεν το κάνουν, πιστεύετε, επίτηδες στα χημικά εργαστήρια? Ίσως να μην. Και πού ξέρουν, δηλαδή αν αύριο το πρωί τους πάτε εσείς σε ένα τμήμα αερίου μάζας. Ναι, εντάξει, ίσως να μην έχουν. Είναι ανάγκη να τους πείτε ότι είναι από το ψεκασμό? Όχι. Εγώ αν αύριο πάρω με τον κύριο Κατσαρό, οτιδήποτε πάρω. Όλες οι αναλύσεις γίνονται. Από φαγητό, από προϊόν που πωλείται στην αγορά, μέχρι ένα τμήμα από αέριο, έτσι κύριε καθηγητά. Να απαντήσουμε ό,τι πάρω, ναι. Το προϊόν του ψεκασμού, εμείς υποστηρίζουμε ότι αυτό που ψεκάζεται περιέχει βαρέα μέταλλα. Τα βαρέα μέταλλα λοιπόν, θα έλεγα σε ενισχύουν οι ξένοι που έδειξα. Ναι. Που είναι από διάφορα εργαστήρια. Ακριβώς, το βίντεο. Διότι και στις Ηνωμένες Πολιτείες βρέθηκε σε ορεινή περιοχή, σε παγετώνα. Σε δάση. Ακριβώς, βρέθηκε 6.000 παραπάνω από το όριο. 6.000 φορές παραπάνω από το επιτρεπτό όριο αλουμίνιο. Δεν είναι δυνατόν, δεν υπάρχουν εργοστάσια, δεν υπάρχει τίποτα, είναι παγετώνας. Θέλετε να πείτε κάτι πριν πάω σε διάλειμμα? Κοιτάξτε, ναι, θέλω να πω ότι επειδή αναφέρεστε στην ελληνική πολιτεία, η ελληνική πολιτεία δεν είναι αυτή τη στιγμή συγκροτημένη. Είμαστε ένα είδος αποικίας, ένα είδος λευκής Αφρικής και όχι τόσο λευκής πλέον. Ναι. Εδώ δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή να ελέγξουμε πράγματα τα οποία προτεκτοράτο θέλετε να πείτε, λίγο αποικία. Να σας πω ένα παράδειγμα, επειδή έρχομαι από τη Μάνη. Δηλαδή εκεί κάτω από το πρόσχημα της πράσινης ενέργειας καταστρέφουν και τον πολιτισμικό περιβάλλον και τον αγροτοτουρισμό με το να εγκαθιστούν, να προσπαθήσουν να εγκαταστήσουν ανεμογεννήτριες. Οι ανεμογεννήτριες είναι ένα θέμα το οποίο έχει αποτύχει διεθνώς ως παραγωγή ενέργειας και επειδή όπως μας πουλάνε τα οπλικά συστήματα δεν μπορούν οι μεγάλες εταιρείες να τα πουλήσουν πουθενά, τα πουλούν εδώ, βρίσκονται ορισμένοι
επιτίδιοι οι οποίοι τα εγκαθιστούν, και από εκεί και πέρα χρεωνόμαστε και στους λογαριασμούς της ΔΕΗ. Εάν προσέξετε τους λογαριασμούς της ΔΕΗ θα δείτε ότι οι επιδοτήσεις που γίνονται για όλο αυτό το καταστροφικό πλέγμα το οποίο έχει κατακτηθεί η Τρίπολη και περί την Τρίπολη και προσπαθούν να διεισδύσουν και στη Μάνη. Μια περιοχή η οποία είναι ιστορική, η οποία είναι αγροτοτουριστική και μια περιοχή η οποία είναι ενόπλη. Δηλαδή εκεί δεν μπορείς να πας στο Πάσχα, πέφτουν πολυβόλα, πέφτουν αυτά. Έχει διάφορα είδη όπλο, ξέρετε, για το καλό. Για το καλό, ας πούμε, υπάρχουν. Καλά θα είναι οι ηθήνοντες να προσέξουν. Όταν σας λέω, εγώ δεν πάω στην Ανάσταση, δηλαδή ακούς τα πολυβόλα. Όταν οι ηθήνοντες λοιπόν ας βρουν σωστούς συμβούλους, διότι να μην μας ψεκάσουν με σφαίρες οι μανιάτες. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ, θα επανέλθω. Έτσι, θα επανέλθω στο κομμάτι. Υπήρξα συνήγορος της αμφισβήτησης, διότι το θέμα έχει παίξει χιλιάδες φορές σε όλη την Ιφίλιο. Απασχολεί και εδώ την Ελλάδα. Βλέπω ακτιβιστές, μου λέτε περίπου ότι είσαστε 10.000. Εγώ πιστεύω ότι είστε περισσότεροι, γιατί σπάνε τα τηλεφωνικά κέντρα από ανθρώπους που αναρωτιούνται για αυτό το φαινόμενο από πάνω μας κάθε πρωί που κάνεις έτσι. Ευχαριστώ την κυρία Μιράτ που ήταν για πρώτη φάση κοντά μας. Καλό ξημέρωμα. Και καλό ξημέρωμα κυρία μου και καλή εβδομάδα. Μισό λεπτό για τις δράσεις που κάνουμε. Ούτε μισό λεπτό, 10 ναι. 10 δευτερόλεπτα. Ναι. Έχουμε κανονίσει ήδη μία δράση την επόμενη Κυριακή. Θα είναι και ο κύριος Κατσαρός. Μια προβολή οπτικοακουστικού υλικού στο στέκι της Σπίθας Αττικής. Μας φιλοξενεί εκεί η Σπίθα. Απ' την άλλη βγαίνουμε στους δρόμους με φυλάδια, κάνουμε διαμαρτυρίες στο Σύνταγμα. Έχουμε group στο Facebook, έχουμε εκεί site. στο Σύνταγμα μπορεί να σας ψεκάσουν με χημικά. Όχι, πηγαίνουμε στην Ακρόπολη. Εκεί να προσέχετε στις διαμαρτυρίες στο Σύνταγμα και μπροστά στον άγνωστο στρατιώτη, γιατί εκεί μπορεί να μην τα ρίχνουν από αεροπλάνα, να τα ρίχνουν λίγο πιο κοντά και έτσι. Σας ευχαριστώ όλους που είσαστε κοντά μου απόψε. Κυρίες και κύριοι, αμέσως μετά το διάλειμμα θα συνδεθώ με τον Πάνο Καμένο, τον πρόεδρο των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Ξεκινάμε να σας δώσουμε στοιχεία για τα δάνεια, τα κόκκινα, τα δάνειά σας. Μπορείτε να γλιτώσετε το σπίτι σας. Για να δούμε τι θα γίνει. Πάμε σε διάλειμμα πρώτα.